Από θαύμα δεν υπήρξαν θύματα το πρωί όταν μετά από ξέφρενη καταδίωξη ένα αυτοκίνητο τύπου βαν εξετράβη τις πορείες του και κατέληξε σε χωματόδρομο παραπλεύρος της Εθνικής Ιωαννίνου Κοζάνης στο ύψος του Λυκοστόμου. Μέσα στο φορτηγάκι, όπως διαπιστώθηκε αμέσως από τους συνοριακούς, επέβαιναν 24 λαθρομετανάστες που μεταφέρονταν στο εσωτερικό της χώρας εναντί υψηλού τιμήματος. Πρόκειται για μια ακόμη σημαντική επιτυχία των συνοριακών φυλάκων που καθημερινά δίνουν μάχη για την αντιμετώπιση του οργανωμένου εγκλήματος. Λίγο μετά τις 8.30 το πρωί, συνοριακοί φυλάκες του τμήματος Άνω Πογονίου συνέλαβαν 5 λαθρομετανάστες που κινούνταν πεζοί με κατεύθυνση τα Ιωάννινα. Εκείνη τη στιγμή πέρασε από μπροστά τους ένα άσπρο φορτηγάκι που είχε κλαπεί χθες στη Νέα Ιωνία Αττικής και ο αριθμός του είχε δηλωθεί στους συνοριακούς. Αμέσως ξεκίνησε καταδίωξη της κλεμμένης πλούβας προκειμένου να ελεγχθεί, ενώ ειδοποιήθηκε και κλιμάκιο των συνοριακών του τμήματος Μαστοροχωρίων που περιπολούσε στην περιοχή του Λυκοστόμου. Στη διασταύρωση του Λυκοστόμου οι συνοριακοί είχαν στήσει μπλόκο με αποτέλεσμα ο οδηγός του αυτοκινήτου να προσπαθήσει να διαφύγει από παρακείμενο αγροτικό δρόμο. Μετά από μια πορεία 200 περίπου μέτρων και λόγω της υπερβολικής ταχύτητας που είχε αναπτύξει, το φορτηγό εξετράπη της πορείας του και ανετράπη. Αμέσως περικυκλώθηκε από τους συνοριακούς που είδαν με έκπληξη να βγαίνουν από το πίσω μέρος του οχήματος συνολικά 24 λαθρομετανάστες.